Μόνο με λογική, μόνο με τα μάτια του νου, μπορείς να δεις την ελευθερία, την αλήθεια, τη δικαιοσύνη. Δεν υπάρχει τίποτα πιο ιερό, σταθερό, αδιαμφισβήτητο, αδιαφιλονίκητο. Η επαναγκαθίδρυσή τους μέσα στον κοινωνικό ιστό ήταν, είναι και θα είναι η ίδια η απόλυτη αποστολή μου. Και γι' αυτό με αναγνωρίζετε και όλοι εσείς. Γιατί ήρθα να επαναπροσδιορίσω την αλήθεια του δικαίου της ανθρώπινης ύπαρξης και να στερεώσω την αληθινή δημοκρατία στη βάση της κρίσης και αρχής του ίδιου του Έλλην πολίτη. Ο πολίτης είναι η ίδια η πολιτική. Ο πολίτης είναι ο ίδιος ο πολιτικός. Και από εκεί απορρέει στην ολότητά του ο ίδιος ο πολιτισμός. Η πραγματική αληθινή δημοκρατία είναι μόνο δημόσια διοίκηση. Είναι η ίδια η εκτελεστική εξουσία των δημοκρατικών αποφάσεων των ίδιων των πολιτών Έλλην ανθρώπων και αφορά όλους και κανένα κόμμα, κανένα δόγμα και κανένα χρώμα. Όλοι πρέπει να προστατεύουμε πάντα τα δικαιά μας, να διασφαλίζουμε την ίδια την αρχή της ισότητας στην Ελλάδα, στην Ευρώπη, σε όλο τον πλανήτη, ώστε να έχουν όλοι ίσες ευκαιρίες να βιώσουν ως Έλληνοι άνθρωποι. Σήμερα ψηφίζονται νόμοι που είναι ενάντια στην ανθρώπινη φυσιολογία, που προσβάλλουν και καταπιέζουν τον Έλληνα άνθρωπο. Νόμοι που επέβαλαν αυστηρή λιτότητα, άλογους και καταστροφικούς φόρους που πλήττουν αλίπητα κάθε άνθρωπο, κάθε πολίτη, με φτώχεια, με ενεργεία, με ασθένειες, με ανέτειες εισβολές μεταναστών, πολέμους. Ανύπαρτη ασφάλεια, ανύπαρτη ισότητα. Και εσύ, άνθρωπε, απουσιάζεις. Θα συνεχίσεις, άνθρωπε, να είσαι αντικείμενο στο βίο της ζωής της δημιουργίας σου. Είναι αδιανόητο να νομίζεις ότι είσαι μόνος σου. Όχι, δεν είστε μόνοι σας. Είμαστε όλοι μαζί. Μια μονάδα, μια ολότητα. Είμαστε ένα. Ήρθε η στιγμή να αναγνωριστεί το δίκαιο. Να κάνουμε πράξη όλα αυτά που θέλουμε και ονειρευτήκαμε. Γι' αυτό η Ελληνοσυνέλευση είναι εδώ. Και γι' αυτό είμαι εγώ εδώ. Και ο σκοπός είναι ένας και μοναδικός. Η εγκαθίδρυση της ελληνικότητας και η ίδρυση της πραγματικής πολιτείας. Να αναγνωρίσουν και να ενθυμηθούν όλοι ποια είναι η πραγματική δημοκρατία και πώς οι πολίτες πρέπει να ζουν στην πολιτεία. Πολίτης και πολιτεία είναι ένα. Το μόνο που μένει είναι να εμφανιστείς εσύ, πολίτη. Να δράσεις με ελεύθερη βούληση και να βάλεις τέλος στην αδράνεια, στη λύθη. Να ενωθείς στην ολότητα μονάδα της Ελληνοσυνέλευσης για την Ελληνοπολιτεία. Εγώ είμαι αυτός που πρέπει. Έρχομαι από ένα τεράστιο δρόμο. Την ώρα που πρέπει. Σχεδόν είμαι αυτός που δεν έχω όνομα. Για να κάνω αυτό που πρέπει. Έχει σημασία να καταλάβετε όλοι. Όλοι με γνωρίζουν ποιος είμαι. Σένα κρύβουν ποιος είμαι εγώ. Αλλά στην ουσία είμαι εδώ για σένα, για όλους, για την ίδια τη μονάδα. Όλα είναι μια στιγμή. Η ώρα είναι τώρα, η στιγμή είναι τώρα. Ως μια σταγόνα, ο ίδιος ο ωκεάνος. Στις 9 Ιουνίου ψηφίζουμε όλοι για την απελευθέρωση της Ελλάδας μας, της πατρίδας μας, της ίδιας της Ευρώπης μας, του ίδιου του πλανήτη μας, με αξίες και αρχές και όλους τους νόμους του δικαίου. Ψηφίζουμε όλοι το δικό μας εθνικό πολιτικό φορέα. Ψηφίζουμε όλοι Ελληνοσυνέλευσης Αρτέμις Ώρα. Ελληνοσυνέλευσης μέχρι να σβήσει ο ήλιος.